ειδήσεων από το Web TV της ιστοσελίδας www.timeforgoodnews.gr. Και πριν περάσουμε να δούμε τι όμορφο φέρνει η επικαιρότητα, εγώ να σας υπενθυμίσω να κάνετε μία εγγραφή στο κανάλι μας timeforgoodnews.gr news και να πατήσετε και το κουδουνάκι για να μαθαίνετε κάθε πότε ανεβαίνει δελτίο καλών ειδήσεων. Δελτίο καλών ειδήσεων ανεβαίνει κάθε Πέμπτη 6.30 ώρα το απόγευμα πλέον. Άλλαξε η μέρα προβολής. Να σας υπενθυμίσω επίσης να έρθετε να γίνουμε μια μεγάλη και όμορφη παρέα στα social media της ιστοσελίδας Time for Good News στο Facebook και Time for Good News στο Instagram. Εκεί περιμένουμε ό,τι θέλετε να μας πείτε. Τα μηνύματά σας, τα σχόλιά σας, τις παρατηρήσεις σας, τις ειδήσεις που εσείς θέλετε να κάνουμε γνωστές στο ευρύ κοινό, τις καταγγελίες σας και όχι μόνο. Και ας περάσουμε να δούμε τι όμορφο φέρνει η επικαιρότητα. Το συλλέξαμε με πολύ χαρά και αγάπη για τα μάτια σας μόνο. Μουσική βραδιά αφιερωμένη στον ελληνικό κινηματογράφο διοργανώνει το Σάββατο 2 Δεκεμβρίου του τρέχοντος έτους στις 6:30 το απόγευμα στο Πολιτιστικό Κέντρο που βρίσκεται με Μπενετίου Δούση και Δροσίνη στο Ψυχικό, ο Δήμος Φιλοθέης. Δωρεάν προληπτικό έλεγχο για ανέβρισμα κοιλιακής αορτής διοργανώνει την Παρασκευή 8 Δεκεμβρίου του τρέχοντος έτους στο ΚΑΠΗ Ηλιούπολης που βρίσκεται Περικλέους 11 Άνω Ηλιούπολη, ο Δήμος Παύλου Μελά. Το πρόγραμμα αφορά κυρίως άνδρες 65 με 75 ετών. Για ραντεβού μπορείτε να απευθύνεστε στο τηλέφωνο 2310 600 779. Αγαπημένοι μας φίλοι, και κάπου εδώ το δελτίο καλών ειδήσεων ολοκληρώθηκε. Έως την επόμενη τηλεοπτική μας συνάντηση την άλλη εβδομάδα, να είστε όλοι καλά, να μην ξεχνάτε να χαμογελάτε, να ταινίζετε το μέλλον και τη ζωή σας με αισιοδοξία και χαμόγελο, να κάνετε πράγματα που σας γεμίζουν χαρά, να δίνετε χαρά και αγάπη στους γύρω σας και να σκέφτεστε πάντα μα πάντα ότι η ζωή κάτι όμορφο θα φέρει την επόμενη μέρα, ακόμα και τις πιο δύσκολες στιγμές. Από όλους εμάς, δημοσιογράφους και τεχνικούς που συνεργαστήκαμε για την υλοποίηση αυτής της εκπομπής, να είστε καλά. Γεια σας.